Επιστρέφουμε λοιπόν στο free to play account. Έχουμε εδώ έτοιμα τα 4 Series 2 crates έτοιμα με νέα rewards. Φτάσαμε σχεδόν τα 2 εκατομμύρια coins. Για να δούμε αυτή τη στιγμή ποιο είναι το καλύτερό μας setup. Λοιπόν, από οδηγό σίγουρα νούμερο 1 είναι ο Μπορτολέτο, τον οποίο πήγαμε level 4, και ο Χατζάρ, τον οποίο πήγαμε level, μάλλον τον ανοίξαμε. Τώρα που το σκέφτομαι, όχι απλά στο qualifying το περνάει. Ναι. Στο μονοθέσιο σίγουρα το stabilizer είναι καλύτερο break, όπως και το slick shift σαν gearbox. Το motion είναι η μοναδική επιλογή που έχουμε προς το παρόν. Dashing ή glide. 7 και 5 12 και 3 15 16 7 9 13. Ναι, το dash είναι καλή επιλογή. Από εδώ Swiss ή Equinox. Το Swiss νομίζω παρόμοιο, ναι, αλλά μάλλον θα προτιμήσω το Equinox. Και από engine το Mac 1 σίγουρα. Από το Spark. Ναι, σίγουρα. Λοιπόν, άρα έχουμε συνολικό team score 336 και για να δούμε αν μπορούμε να το βελτιώσουμε. Στο League είμαστε 22η και μέχρι την αυριανή μέρα, αν παραμείνουμε στην πρώτη τριαντάδα, θα περάσουμε στο Junior 1. Από rewards δεν έχω κάτι το ιδιαίτερο αυτή τη στιγμή. Και πάμε να ανοίξουμε τα crate μας. Series 2 Standard Crate, 4 bucks, 10 Jack Doohan, ένας Μπορτολέτο και ένα Slick Shift. Ακόμα ένα Series 2 Standard Crate, 6 Lance Stroll, 4 Hustle, ένα Slick Shift και ένας Μπορτολέτο. Ακόμα ένα Standard Crate, 6 Sparky, 4 Gabriel Bortoleto, ο τελευταίος οδηγός που μας έμεινε από τα Series 2, και πλέον οτιδήποτε υπάρχει στα Series 2 το έχουμε ανοίξει, και προφανώς τα Rare που μας μένουν. Και πάμε στο Gold Crate, 8 Hustle, 11 Stroll, ένας Μπορτολέτο, 3 Slick Shift και ένας Χατζάρ. Λοιπόν, Μπορτολέτο τον πάμε level 2 γιατί έχουμε τα coins και μπορούμε. Τον Stroll επίσης θα τον πάμε level 3. Και από parts έχουμε να κάνουμε αναβάθμιση στο Hustle 35k. Από τη στιγμή που έχω τα coins, να υπενθυμίσω ότι επειδή θέλω τα κάνω τα upgrades. Άμα δεν έχετε εσείς τόσα πολλά coins, καλύτερα είναι να τα κρατήσετε για καλύτερα parts όταν θα χρειαστούν στο μέλλον, γιατί τα upgrades σε σύγκριση με παλαιότερα είναι πολύ πιο ακριβά. Το team score δεν βελτιώθηκε, νομίζω έμεινε το ίδιο. Αυτά. Λοιπόν, αν έχει κάτι ακόμα ήθελα να δείξω. Πρέπει να πάρουμε 3 νίκες για να ανοίξουμε τους Legendary Drivers. Αυτός είναι ο στόχος. Και επίσης θα ανοίξουμε και rewards. Θα σας δείξω τι ακριβώς είναι αυτά τα rewards. Λοιπόν, είμαστε στις 22 σημαίες, συνολικά 12 στα Series 2, τα Series 1 τα έχουμε τελειώσει. Και θέλουμε άλλες 18 σημαίες για να ανοίξουμε τα Series 3, Apex Predators. Πάμε στο Inside Line για τον πρώτο αγώνα για σήμερα. Λοιπόν, μας τυχαίνει ένας rival με καλύτερο team score, όχι πάρα πολύ καλύτερο όμως. Και ο αγώνας είναι στην Αυστρία, στο Spielberg. Έχουμε level 4 Rare Bortoletta από τα Series 1 και level 1 Epic Hadjar από τα Series 2. Να φανταστώ αντίπαλος έχει Kimi Antonelli, προφανώς. Λοιπόν,
7 γύρι και έχουμε και λέμε. Ο Μπορτολέτο θα κάνει 4 γύρους με μέση γόμα και μετά 3 γύρους με μαλακή. Ο Χατζάρ θα κάνει 3 γύρους με μαλακή και 4 με μέση. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω boost, αλλά δεν θα το κάνω. Έχει κάνει αρκετά καλή κίνηση ο Rival. Εμείς όχι και τόσο, έως καθόλου θα μπορούσα να πω. Κάνουμε conserve στις ευθείες για να κερδίζουμε και λίγη μπαταρία. Ίσως τώρα εδώ στη στροφή να προσπαθήσουμε να περάσουμε τον Gasly. Δεν τον περνάμε. Περνάμε όμως τον Rival, καλό είναι αυτό. Τον περνάει και η Williams εκεί πέρα. Πάντα είναι καλό αυτά. Και ευπρόσδεκτα, θα πιέσω λίγο τον Χατζάρ. Δώσει στροφή στην έξοδο ίσως. Χατζάρ πέρασε τον άλλο Χατζάρ και ο δικός μου Μπορτολέτο περνάει τον Αντωνέλη. Υπέροχα. Λοιπόν, πάμε για pit stop, ένα και μοναδικό για τον Χατζάρ. Τώρα εδώ χάνουμε λίγο έδαφος, η αλήθεια είναι. Αλλά δεν πτωούμαστε. Ο Αντωνέλη ο δικός του έχει χάσει πάρα πολύ έδαφος, η αλήθεια είναι. Λοιπόν. Μπορούμε να πιέσουμε λίγο στην έξοδο εδώ με τον Χατζάρ. Ο Μπορτολέτο ελπίζω να μην ξεμείνει για πάρα πολλή ώρα. Λογικά δεν θα ξεμείνει. Ωραία. Όχι, δύσκολο θα πουλάρει το Χατζάρ. Μάλιστα. Εδώ ίσως στις επόμενες στροφές να πιέσουμε λίγο με τον Μπορτολέτο. Περνάει τον Οκόν, περνάει και τον Λόσον. Και περνάει και τον Χατζάρ. Τώρα στόχος είναι κατά κάποιο τρόπο να περάσουμε τον Αντωνέλη, ο οποίος είναι με τη μέση γόμα. Είναι εφικτό αυτό? Δεν ξέρω. Λοιπόν, πιέσω εδώ στην ευθεία. Μπας και τα καταφέρουμε. Η έξοδος είναι καλή και περνάμε τον Αντωνέλη προσωρινά, γιατί λογικά θα μας ξαναπεράσει. Ναι. Είναι με καλύτερη γόμα, η αλήθεια είναι. Δεν θέλω να κάνω ιδιαίτερο conserve στον Χατζάρ, γιατί αν τον κάνω πιστεύω ότι θα χάσω θέσεις και δεν το θέλω αυτό. Μπαίνουμε στον τελευταίο γύρο. Δύο μονοθέσεις μπήκαν για pit stop, αλλά θα τα περάσουμε κι εμείς. Περνάμε εδώ τη Mercedes του Αντωνέλη. Πρέπει να περάσουμε και τη Williams του Albon για σιγουριά. Στην έξοδο την περνάμε. Ωραία. Και από όσο φαίνεται είμαστε νικητές. Και κάπως έτσι δείχνουμε ότι δεν παίζει ρόλο απαραίτητα να έχουμε boost, αρκεί μια σωστή στρατηγική. Νίκη λοιπόν και ένα ακόμα standard kill. Λοιπόν, δεν ανοίγουμε κάτι προς το παρόν. Συνεχίζουμε. Θέλω ακόμα 2 νίκες για να ανοίξουμε τους legendary οδηγούς. Τώρα πετυχαίνουμε rival με χαμηλότερο team score.
για να δούμε αν θα καταφέρουμε να νικήσουμε εμείς αυτή τη φορά ή όχι. Επόμενος αγώνας στη Σουζούκα στην Ιαπωνία, όπου βρέχει. Πέρα. Παρ' όλα αυτά θα τον κάνουμε ολοκληρωτικά out qualify τον rival 14-16. Η τακτική είναι πάνω κάτω ξεκάθαρη. Για σιγουριά θα βάλω στον Χατζάρ self control τώρα που έχω 18, για να μπορέσει στο τέλος να βγάλει 3 γύρους. Ουσιαστικά επειδή είναι πεντάγυρο, τι θα κάνουμε? Ο Μπορτολέτος στο πρώτο στυλ θα κάνει 3 γύρους με τη βρόχινη, ενώ ο Χατζάρ θα κάνει 2, και έπειτα θα γίνει το αντίθετο. Ο Χατζάρ θα κάνει 3 γύρους με τη βρόχινη και ο Μπορτολέτο θα κάνει 2. Στο μεταξύ ο Χατζάρ έκανε μια εκπληκτική εκκίνηση, είναι πέμπτος. Στον Μπορτολέτο δεν έβαλα boost γιατί πιστεύω ότι δεν το χρειάζεται. Βέβαια τώρα επειδή ο Χατζάρ είναι τόσο ψηλά, έχω την πολυτέλεια να ψιλοαλλάξω τη στρατηγική μου. Δηλαδή να πάω τον Μπορτολέτο με 2 γύρους και μετά αν μπορέσει να κάνει undercut σε κάποια μονοθέση από μπροστά. Σημασία έχει είναι ότι ο δικός μου Χατζάρ είναι μπροστά από τον δικό του Χατζάρ και ο δικός μου Μπορτολέτο είναι μπροστά από τον δικό του τον Μπορτολέτο. Βέβαια τώρα εδώ χάνει αρκετό έδαφος ο Χατζάρ μου και δεν είναι πολύ καλό αυτό. Το self control το έχει, αλλά το έδαφος το χάνει και πολύ εύκολα. Λοιπόν, Μπορτολέτο μπαίνει για pit stop στον επόμενο γύρο. Και απλά θα έχω την ελπίδα ότι ο Χατζάρ μπορεί να βγάλει 3 γύρους. Εδώ περνάει την Αλπίνο Χατζάρ, πολύ ωραία. Και θα πιέσω τον Μπορτολέτο για να μην χάσει τη θέση από τον αντίπαλο Μπορτολέτο. Κάθε φορά που το λέω μου φαίνεται παράξενο. Τώρα conserve γιατί δεν μας βλέπω να φτάνει ο Χατζάρ. Ίσα ίσα. Τώρα κάποιοι θα μπουν για pit stop. Δεν κάνει double stack πάντως. Ο Χατζάρ μου έχει μείνει πάρα πολύ πίσω σε σχέση με άλλους οδηγούς πάντως. Το μόνο που ελπίζω είναι ότι δεν θα ξεμείνει από ελαστικά. Νομίζω να το βάλω τώρα στο regular, δεν θα χάσει πολύ έδαφος. Ο Μπορτολέτο πάντως πιέζει από όσο το βλέπω. Εντάξει, το προλάβαμε. Σίγουρα θα μας περάσει ο δικός του Χατζάρ, σίγουρα. Νομίζω όμως ότι ο δικός μας ο Μπορτολέτο δεν προλαβαίνει. Ή προλαβαίνει. Δεν προλαβαίνει, όχι. Εδώ μπορεί και να χάσουμε, η αλήθεια είναι. Αχ, ναι. Τουλάχιστον έχουμε τα ελαστικά να πιέσουμε. Η μπαταρία δεν είναι και στην καλύτερη κατάσταση. Το θέμα είναι αν ο αντίπαλος θα κάνει pit stop, που λογικά δεν θα κάνει. Ναι, δεν κάνει. Πρέπει να περάσω τον Μπορτολέτο οπωσδήποτε και θα το κάνω. Και πρέπει να περάσουμε και τη Mercedes του Αντωνέλη. Αλλά προς το παρόν δεν την περνάμε. Και αρχίζω και ανησυχώ. Καλά, όχι ότι και αν σε περίπτωση που χάσω θα γίνει κάτι. Πάλι μας περνάει η Mercedes του Μπορτολέτο. Η Mercedes του Αντωνέλη μάλλον. Αν δεν ξαναπερνάμε. Ξέμεινε. Και μάλλον αποτύχαμε. Ή μάλλον όχι.
κατά κάποιο μαγικό τρόπο νικήσαμε. Ξέμεινε και η Red Bull του Τσουνόντα και τον προλάβαμε στη γραμμή. Μερικές φορές θέλει να έχεις και λίγο την τύχη με το μέρος σου. Την νίκη θα την πάρουμε. Είχα καλύτερο Μπορτολέτο και είχα γενικά καλύτερο μονοθέσιο. Okay. Κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, ακόμα μια νίκη. Και ας ανοίξουμε και ένα ακόμα Standard Crate από τα Series 2. 5 Oliver Berman, 5 Sparky, ένας Μπορτολέτο και ένα Slick Shift κλασικά. Λοιπόν, έχουμε ακόμα 2 αναβαθμίσεις να κάνουμε. 35.000 coins για τον Berman level 4. Και έχουμε να κάνουμε και το Sparky level 3, 30.000 coins. Λοιπόν, αυτά. Λοιπόν, μας απομένει μόνο μία νίκη για να ανοίξουμε τους Legendary Drivers. Και αν νικήσουμε, αυτή θα είναι εδώ, συνολικά η 10η μας νίκη σε 14 αγώνες. Αν νικήσουμε. Θα δούμε αν θα καταφέρουμε να νικήσουμε. Είμαστε στις 28 σημαίες και πλέον θέλουμε άλλες 12 για να ανοίξουμε τα Series 3. Δηλαδή άλλες 4 νίκες. Ίσως στο επόμενο επεισόδιο θα ανοίξουμε και τα Series 3. Θα δούμε. Λοιπόν, νέος rival, εν ονόματι Real Madrid. Πάλι έχουμε καλύτερο team score και πάλι πάμε στην Αυστρία. Ίσως κάνω κανένα 2 αγώνες στο background για να φτάσουμε λίγο πιο κοντά στα Series 3, δεν ξέρω. Θα δείξει. Λοιπόν, θα μας κάνει out qualify ο rival. Έχει Αντωνέλη, το κατάλαβα. Λοιπόν, πάμε. Υπέροχα. Λοιπόν, έχουμε βροχή. Έχουμε βροχή και για λίγο χρονικό διάστημα και σε λίγο χρονικό διάστημα. Και εδώ σκέφτομαι να χρησιμοποιήσω boosts. Από τη στιγμή που έχω 16 self control μπορώ να τα χρησιμοποιήσω και θα τα χρησιμοποιήσω και στους 2 οδηγούς. Τακτική δεν μπορώ να βάλω κάποια ιδιαίτερη τακτική αυτή τη στιγμή, γιατί σε 1,5 λεπτό θα αρχίσει να βρέχει. Οπότε θα πράξουμε ανάλογα, πιστεύω. Σχετικά καλή εκκίνηση ο Μπορτολέτο συγκριτικά με τον Αντωνέλη, τον rival, ο οποίος δεν έκανε ιδιαίτερα καλή εκκίνηση. Αν πάρει εδώ μια καλή γραμμή, δεν προσπερνά και κανέναν. Λοιπόν, το Χατζάρ πρέπει να το βάλουμε όταν θα ξεκινήσει η βροχή. Με τον Μπορτολέτο δεν ξέρω τι θα κάνω. Πήγε να κάνει διπλό προσπέρασμα ο Μπορτολέτο, για κάποιο λόγο το άφησε. Τώρα θα τον περάσει τον Γκάσλι όμως. Και είμαστε ακριβώς από πίσω από τον Αντωνέλη. Πέρα. Αυτό που θέλουμε. Καλή έξοδο θέλω. Και ναι, τα καταφέραμε. Περάσαμε εκεί και την αρπή, μια χαρά. Λοιπόν, ο Χατζάρ μπορεί να βγάλει και 4 γύρους με τη μέση γόμα. Ναι, μπορεί. Καλό είναι αυτό. Στον επόμενο γύρο μπαίνει ο Μπορτολέτο για τα βρόχινα. Θα βρέξει για 1,5 λεπτό. Ο Χατζάρ θα πρέπει να κάνει υπομονή για τουλάχιστον ένα γύρο ακόμα. Στην ακρίβεια δεν έχω κάτι τώρα να χάσω αν πιέσω λίγο παραπάνω τον Μπορτολέτο. Τον Sainz πάντως δεν τον περνάει. Και τώρα θα μπούμε για αλλαγή. Και να λοιπόν που μπήκε την κατάλληλη στιγμή ο Μπορτολέτο. Το θέμα μου είναι ότι λογικά θα χάσει χρόνο ο Χατζάρ. Και αυτό δεν είναι ιδιαίτερα καλό. Η αλήθεια είναι.
Στόχος είναι να βγούμε μπροστά από τον αντίπαλο Χατζάρ. Θα τα καταφέρει ο δικός μου Χατζάρ? Νομίζω τα καταφέραμε. Υπέροχα. Καταφέραμε. Λοιπόν, λέω ότι θα βρέξει για τουλάχιστον 40 δεύτερα ακόμα. Έλα τώρα, δηλαδή. Ξεφτύλα. Έλα τώρα. Τι είναι αυτό? Καλά, εντάξει, γελάει ο κόσμος. Τώρα θα σταματήσει η βροχή, αλλά ήδη έχει μαζευτεί 60% υγρασία. Οπότε... ναι, λογικά δεν θα χρειαστεί να κάνουμε... όχι, δεν θα χρειαστεί, τελείωσε ο αγώνας. Είμαστε στον τελευταίο γύρο. Οπότε η τακτική ήταν πολύ απλή. Ο Μπορτολέτο μπήκε την τέλεια στιγμή για pit stop, μόλις άρχισε να βρέχει δηλαδή. Ο Χατζάρ έφαγε λίγο ένα γύρο μάλλον ταλαιπωρίας. Παρόλα αυτά επανήλθαμε και πολύ δυναμικά. Τώρα ο Αντωνέλη θα ξεμείνει. Κανένα πρόβλημα. Ο Μπορτολέτο τελειώνει τον αγώνα 7ος. Πολύ καλός αγώνας από τον Μπορτολέτο και πολύ καλός αγώνας από τον Χατζάρ, 10ος. Χρησιμοποίησαμε 4 boost όμως, αλλά άξιζε τον κόπο, σίγουρα. Τρίτη συνεχόμενη νίκη και ανοίγουμε τους Legendary Drivers και εκείνα τα πολλά τα rewards. Ακόμα ένα Standard Crate. Ανεβαίνουμε στη 18η θέση. Και κάπως έτσι ανοίξαμε τους Legendary Drivers. Λοιπόν, έχουμε και Collection Milestones, 16 rewards παρακαλώ. Έχουμε πάρα πολλά rewards. Έχουμε εδώ, βλέπω, Giancarlo Fisichella και Legacy Points για να τον κάνουμε αναβάθμιση. Ουσιαστικά με τα Legacy Points κάνουμε αναβαθμίσεις. Έχει boost, έχει coins, έχει διάφορα rewards. Και έχουμε φτάσει μέχρι το milestone 16. Έχουμε ανοίξει πολλά πραγματάκια. Λοιπόν, θα πάμε για έναν ακόμα αγώνα με την ελπίδα ότι θα νικήσουμε. Και ανεξάρτητα από το αν θα καταφέρουμε ή όχι, στον επόμενο αγώνα, μετά τον επόμενο αγώνα μάλλον, θα πάμε να ανοίξουμε εκείνα τα πολλά τα rewards. Δεν θα τα ανοίξουμε όλα γιατί υπάρχει και coin sets και flagstone που αυτά τα χρησιμοποιείς όταν παίζεις, γιατί άμα τα χρησιμοποιείς ενώ δεν παίζεις προφανώς τα χάνεις και τζάμπα τα ξοδεύεις. Οπότε είναι κρίμα, δεν θα τα πάρουμε εκείνα. Έχουμε να πάρουμε boosts, έχουμε να πάρουμε crates, έχει πρόβλημα. 14 και 21, πάλι ξεκινάμε με βροχή τον αγώνα. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε κάτι διαφορετικό. Θέλω να πάω με Hex στον Μπορτολέτο, το ίδιο όμως και με το Χατζάρ, και να δω κατά πόσο μπορεί να βοηθήσει τον αγώνα μας ένα δυνατό boost, γιατί το Hex είναι standard boost και μπορείς να τα βγάλεις με bugs, αλλά θέλω να δω πόσο μπορεί να βοηθήσει αυτό το boost, γιατί είναι αρκετά δυνατό boost για αυτό το επίπεδο. Θα δούμε. Λοιπόν, καλή κίνηση από τον Μπορτολέτο, καλή κίνηση και από τον Χατζάρ. Εδώ με την ταχύτητα του Hex ο Μπορτολέτο περνάει την Haas. Για να δούμε αν μπορεί να κάνει κανένα ακόμα προσπέρασμα. Όχι, θα χάσει τη θέση του. Ναι, θα τη χάσει. Θα τη χάσει. Ανεβαίνει και ο αντίπαλος ο Μπορτολέτο. Ναι, τώρα υποτίθεται εγώ που έχω πολύ καλύτερο boost, δεν ξέρω τι να πω, αλήθεια. Λοιπόν, εδώ ίσως χρειαστεί να κάνουμε double stack, γιατί η τακτική είναι πολύ ξεκάθαρη. Είναι να πας 3 γύρους με βρόχινα και με τους δύο.
Τώρα άμα κάνω 2 γύρους με τον Χατζάρ, ναι δεν θα κάνω double stack. Εδώ πολύ ωραίο διπλό προσπέρασμα του Χατζάρ. Όπως έλεγα, άμα κάνω τώρα 2 γύρους με τον Χατζάρ και τον βάλω για pit stop, ναι μεν θα κάνω double stack, αλλά θα χάσω χρόνο και θα χρειαστεί να κάνω και δεύτερο pit stop, που άμα το κάνω σίγουρα θα χάσω, θα μείνει πολύ πίσω ο Χατζάρ και θα είναι κρίμα. Οπότε εδώ καθυστερεί πολύ ο Μπορτολέτο. Στον επόμενο γύρο για βρόχινα μέσα. Ελπίζω εδώ να μπορέσει να περάσει τη Ferrari του Χάμιλτον στο chicane. Και τη θέση που πήρε ο Χατζάρ την έχασε και θα τη χάσει και τη Red Bull. Όχι, δεν τη χάνει. Μπράβο του, μάλλον. Λοιπόν, θα κάνουμε conserve εδώ στην ευθεία. Τον πιέσω εδώ στο chicane, αν μπορέσει να τον περάσει. Βάος. Ο Χατζάρ χάνει έδαφος πάντως. Το μόνο σίγουρο είναι ότι ο αντίπαλος σίγουρα θα κάνει double stack. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην το κάνει double stack. Εγώ μπορεί και να το γλιτώσω. Ναι, έχασε χρόνο. Για να δούμε αν θα περάσουμε τον αντίπαλο. Τον περνάμε, τον περάσαμε. Τελικά δεν κάναμε double stack, ακριβώς μπήκαμε. Ακριβώς βγήκαμε. Μια χαρά. Και τώρα το μόνο που πρέπει να σιγουρέψω είναι ότι ο αντίπαλος δεν θα με περάσει. Αυτό μόνο. Μόνο αυτό πρέπει να σιγουρέψω. Τον κάνουμε conserve στις ευθείες. Οπότε πάμε με το πανοραμικό το πλάνο. Και βεβαιωνόμαστε ότι δεν μας περνάει ο αντίπαλος. Εν αντιθέσει, ο δικός του Αντωνέλη έχασε μια θέση και από την Aston Martin. Λογικά του Αλόνσο είναι. Εδώ μαζεύουμε και μπαταρία. Μια χαρά. Λοιπόν, είναι η τέταρτη συνεχόμενη νίκη. Δύσκολα θα το χάσω αυτόν τον αγώνα, πιστεύω. Παρόλο που έχουμε ακόμα έναν γύρο μαζί με αυτό. Τέταρτη συνεχόμενη νίκη. Και ακολουθούν πολλά rewards. Πολλά rewards, coins και boosts διαφορετικά. Οπότε τώρα θα ενισχυθούμε κατά πολύ. Εδώ Χατζάρ κάνοντας conserve πέρασε τον αντίπαλο Αντωνέλη. Τελικά βοήθησε το Hex. Από εκεί που περίμενα ότι θα χαντακωθούμε και τζάμπα ξοδέψαμε boosts, τελικά βοήθησε. Όχι στο μέγιστο, αλλά με βρόχινες συνθήκες φέτος στην φετινή εκδοχή του παιχνιδιού, στο F1 Class του 25, δεν μπορείς να βοηθήσεις και πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι. Ο Μπορτολέτο 7ος, ο Χατζάρ προς το παρόν 12ος. Θα ξεκινήσουμε το pushing μέχρι το τέλος του αγώνα. Μετά από αυτό θέλουμε άλλες 2 νίκες, 6 σημαίες για να ανοίξουμε τα Series 3. Άμα μπω σε κλαμπ, σε δυνατό κλαμπ, με μία νίκη το τελειώνουμε. Αλλά αυτά την επόμενη φορά, από εβδομάδα λογικά, δεν ξέρω πότε. Ίσως την Παρασκευή, ίσως και την Πέμπτη. Δεν ξέρω. Θα αργήσω πάνω. Γιατί έχω και εξετάσεις. Οπότε πρέπει να δώσω λίγο βάση και πόσες εξετάσεις. Φαίνοντας και μη. Φτάσαμε τη μισή ώρα σχεδόν στο βίντεο. Λοιπόν, τέταρτη διαδοχική νίκη. Έχουμε 4 Standard Crates. Series 2 Standard Crates. 17η και κατά πάσα πιθανότητα εξασφαλίζουμε την άνοδό μας στην επόμενη κατηγορία που είναι το Junior Honda. Και έχουμε και άλλα rewards από εδώ. Ένα Race Crate Series 2. Πάμε να τα ανοίξουμε. Λοιπόν, 3 Downforce. Πολύ ωραία. 15 Stabilizer. 2 Μπορτολέτο και 1 Slick Shift. Πολύ ωραία. Πάμε να κάνουμε αναβάθμιση στο Stabilizer. Για να πάει level 4 θα ξοδέψουμε πάρα πολλά coins. Σχεδόν 100.000. Αλλά από τη στιγμή που τα έχουμε δεν τα ξεκουνευόμαστε. Λοιπόν, και πάμε να ανοίξουμε τα πολλά τα ωραία τα rewards. Πρώτος Legendary οδηγός, Giancarlo Fisichella.
Πάμε να τον δούμε. Εδώ, Φυσικέλα, πρώτος Legendary οδηγός. Ναι, ωραία. Και συνεχίζουμε. 1000 Legacy Points. Με αυτά κάνεις αναβάθμιση στους Legendary οδηγούς. 25.000 Coins. Τώρα εδώ μεγάλο reward αυτό. 50 Self Control, που είναι αρκετά. Άλλα 25.000 Coins. Το Legendary Crate το αφήνω. 25 Warrior, καινούριο boost. Ακόμα 1000 Legacy Points. Πάμε στα 2000. 3 Giancarlo Fisichella. Οπότε τώρα μπορούμε να τον αναβαθμίσουμε. Και αυτό θα κάνουμε. Level 2 λοιπόν, ο Fisichella. Λοιπόν, 25 ακόμα Warrior. Ακόμα 25 Ballast. 28.000 Coins. Και αυτά προς το παρόν. Οπότε από boost έχουμε νομίζω πλέον τα πάντα, εκτός από το Instinct. Έχουμε 62 Self Control, 50 Warrior, 25 Ballast. Instinct ακόμα δεν έχουμε ανοίξει. Πήραμε 3 Downforce από το Race Crate και έχουμε και 9 Hex. Οπότε τώρα έχουμε μια ποικιλία από αυτά τα rewards. Αυτά τα rewards τα παίρνουμε όταν κάνουμε αναβαθμίσεις. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε και τα crates. Έχουμε series, δεν ξέρω τι series standard crate είναι αυτό, λογικά είναι series 2. Ναι, για να έχω Μπορτολέτο εδώ είναι series 2. Μπορτολέτο, Αντωνέλη, 2 Slick Shift που κοντεύω να τα πάω level 4 και ακόμα ένας Μπορτολέτο. Όχι, ήταν series 3. Ήτανε series 3 το standard crate. Ενδιαφέρον. Πάμε λοιπόν μια τον Μπορτολέτο level 3. Πριν λίγο τον ανοίξαμε. Gold Crate. Αυτό νομίζω είναι series 2 το Gold Crate. 7 Instinct. Το ανοίξαμε και το Instinct. 7 Glide. 21 Yuki Tsunoda. 2 Oliver Bearman. 4 Slick Shift. Αυτή είναι οδηγία από τα series 3. Ήτανε series 3 και το Gold Crate. Άρα ανοίξαμε οδηγούς από τα series 3 χωρίς καν έχουμε ανοίξει τα series 3. Πάμε να κάνουμε και αναβαθμίσεις. Level 2 Yuki Tsunoda. Level 3 Yuki Tsunoda. Και ανοίξαμε και τον Oliver Bearman, ο οποίος ήδη είναι καλύτερος από τον Epic Hadjar. Καλύτερος. Ισοδύναμος θα μπορούσαμε να πούμε. Ο Yuki Tsunoda. Λοιπόν, βάζουμε τον Bearman. Λοιπόν, και το Slick για ακόμα να βάθμιση. Ναι. Level 4 το Slick. Τώρα έχουμε φτάσει 3.46 team score. Αρκετά καλό πιστεύω. Λοιπόν, νομίζω ανοίξαμε και ακόμα ένα milestone. 2 μάλιστα. 35.000 coins και άλλα 25 instinct. Πλέον έχουμε 32. Έχουμε από όλα τα boost. Και έχουμε μία ώρα coin search, μία ώρα flag store και πάμε να ανοίξουμε το legendary crate, το οποίο πρέπει να είναι series 1. Για να τελειώσουμε και το βίντεο, γιατί βγήκε υπερβολικά μεγάλο. Δεν το υπολόγιζα τόσο. Πάμε. 4 hex. 15 pivot. 19 Μπορτολέτο, οπότε είναι series 2. 26 Hadjar. 20 Mach 1. 9 Μπορτολέτο. 7 Slick Shift. 2 Kimi Antonelli. Και άλλοι 2 Hadjar. Ήτανε series 2 το legendary crate αυτό.
και πάμε να κάνουμε τις τελευταίες αναβαθμίσεις. Ωραία, έχουμε και από δίπους αναβαθμίσεις. Χατζάρ από τα Series 1 level 4. Και θα πάμε τον Epic τον Χατζάρ από τα Series 2 level 2. Ο οποίος τελικά περνάει τον Μπέρμαν παντού. Ο Epic Χατζάρ. Νομίζω ανοίξαμε ακόμα ένα milestone. Με ακόμα 1000 legacy points φτάνουμε τα 2000 ξανά. Δεν νομίζω τώρα να έχουμε πολλές ανάγκες. Λοιπόν, πολλά rewards στο απόψινό επεισόδιο. Και στο επόμενο, όπως είπα, θα ανοίξουμε τα Series 3. Θέλουμε 6 σημαίες ακόμα. Και πιθανότητα να μπούμε και σε club. Αυτά λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά, χαιρετώ.